Γρηγόρη, λες ότι το 2026 τα ανθρωποειδή ρομπότ θα μπουν κανονικά στα νοικοκυριά. Βέβαια θα είναι teleoperated. Πιστεύεις ότι αυτό σημαίνει ότι δεν είναι ακόμα έτοιμα? Όχι, το ίδιο ακριβώς μοτίβο το έχουμε δει ήδη στα robotaxis. Στο Σαν Φρανσίσκο, τα αυτόνομα οχήματα λειτουργούν σε κανονική πόλη, σε πραγματική κυκλοφορία. Τα πρώτα χρόνια υπήρχε αρκετή τηλεϊποστήριξη όταν η AI έλεγε ότι μια σπάνια κατάσταση την ξεπερνά, έμπαινε άνθρωπος από απόσταση και την διαχειρίζονταν. Άρα λες ότι η τηλεχειριζόμενη παρέμβαση είναι σαν δίχτυ ασφαλείας. Ακριβώς. Και το σημαντικό είναι η τάση. Με το χρόνο αυτό γίνεται όλο και πιο σπάνιο. Γιατί επειδή το σύστημα μαζεύει δεδομένα από πραγματικές περιπτώσεις και εκπαίδευτε πάνω σε αυτές. Έτσι μειώνεται η ανάγκη ανθρώπινης παρέμβασης. Και το ίδιο ακριβώς θα γίνει και με τα οικιακά ρομπότ. Έχεις αναφέρει ότι μέχρι το 2035 τα ανθρωποειδή ρομπότ θα είναι, μπορεί όχι σε κάθε νοικοκυριό, αλλά θα είναι κάτι κανονικό, μια κανονική διαδικασία. Επίσης, έχεις αναφέρει ότι υπάρχουν τρεις εξελικτικές φάσεις, οι οποίες δεν τις έχουμε δει μέχρι τώρα, αλλά θα τις δούμε, φαντάζομαι, μέχρι τότε. Ποιες είναι αυτές? Η πρώτη φάση είναι αυτή που οι περισσότεροι δεν έχουν συνειδητοποιήσει. Δεν είναι μόνο ότι το ρόμποτ θα κάνει δουλειές, να καθαρίζει τζάμια, να αδειάζει, γεμίζει πλυντήρια πιάτων, να τακτοποιήσει. Είναι ότι θα μπορείς να μιλάς μαζί του σαν να μιλάς με μια πολύ καλή AI. Δηλαδή, δεν θα μένουμε στην απλή οδηγία «κάνε αυτό», αλλά θα έχουμε μια κανονική συζήτηση. Κανονική, ουσιαστική συζήτηση. Και μέσα στα επόμενα 5 χρόνια, μέχρι το 2035, η conversational AI θα γίνει τόσο καλή που σε κάποιες περιπτώσεις οι άνθρωποι μπορεί να νιώθουν ότι έχουν καλύτερη επικοινωνία με αυτήν από ότι με άλλους ανθρώπους. Αυτό ακούγεται και λίγο κοινωνικά ευαίσθητο. Για σχολίασέ το. Είναι, αλλά είναι πιθανό. Ιδίως άνθρωποι που ζουν μόνοι, όπως οι ηλικιωμένοι, μπορεί να ζητούν συχνά με το ρόμποτ. Όχι επειδή αντικαθιστά τους ανθρώπους, αλλά επειδή τους δίνει η αίσθηση ότι τους καταλαβαίνει. Πιο υπομονετικά, πιο προσωπημένα, ίσως πιο εμπαθητικά ή και πιο ουσιαστικά. Και η δεύτερη φάση. Η δεύτερη φάση είναι πιο μπροστά και σήμερα ακούγεται σχεδόν επιστημονική φαντασία, αλλά έχει λογική ως κατεύθυνση. Ρομπότ που γίνονται όλα και πιο αυτόνομα στο πώς οργανώνουν τη δουλειά τους. Στο βιβλίο περιγράφω μια σκηνή με έναν ρομποτικό κυπουρό. Έχει ένα δικό του λογαριασμό, αγοράζει δεδομένα, καιρός, υγρασία, ανάγκες ποτίσματος, συνεργάζεται με άλλες AI υπηρεσίες για να κάνει καλύτερα τη δουλειά του. Και μετά σκέφτεται να αλλάξει ιδιοκτήτη. Ναι, ως ιδέα ότι κάποια στιγμή μια αυτόνομη αντότητα μπορεί να ζυγίζει που έχει καλύτερους όρους λειτουργίας ή ανταμοιβή. Τώρα, αν θα φτάσουμε στο σημείο να έχουν τα ρόμποτ νομική υπόσταση και δικαιώματα, υποχρεώσεις όπως ένα πρόσωπο, αυτό είναι ακόμα θολό. Άρα ποιο είναι το ρεαλιστικό συμπέρασμα? Κρατάμε το εξής, ότι μέσα στα χρόνια 2027 μέχρι 35 θα δούμε συστήματα που δεν θα χρειάζονται συνεχώς εντολές τύπου «τώρα κάνε αυτό». Θα μπορούν να αυτοοργανώνουν την ημέρα τους, να παίρνουν τα σωστά δεδομένα, να προγραμματίζουν εργασίες, να βελτιστοποιούν χρόνο, πόρους. Αυτό είναι ένα πολύ πιθανό επόμενο επίπεδο. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί βλέπουμε στα σχόλια να χωρίζεται ο κόσμος σε δύο στρατόπεδα. Δηλαδή να είναι η μία ομάδα που θα πούνε ότι ποτέ δεν θα το έπαιρνα σπίτι μου, το φοβούνται, και η άλλη ομάδα οι οποίοι θα λέγανε «Α, θα μου αλλάξει τη ζωή, πότε θα έρθει σπίτι μου να το πάρω, να το δοκιμάσω». Βέβαια βλέπουμε ότι αυτοί που είναι μεγαλύτεροι ηλικιακά ή κοινωνικά πιο ευαίσθητοι είναι οι υπέρμαχοι αυτού. Ακριβώς. Και αυτό είναι κρίσιμο. Πέρα από την τεχνολογία υπάρχει και η κοινωνική αξία. Για πολλούς ανθρώπους ένα τέτοιο ρόμποτ δεν είναι gadget.
είναι η υποστήριξη ανεξαρτησίας στην καθημερινότητα. Πάμε ξανά στη συζήτηση για τα αυτόνομα οχήματα. Βλέπουμε η εταιρεία Waymo ότι επεκτείνεται στο Λονδίνο και σε άλλες πόλεις εντός του 2026. Ο Elon Musk πιέζει με τα robot taxis και η γερμανική βιομηχανία αυτοκινήτων αρχίζει να πιέζεται έντονα. Πιστεύεις ότι το κλασικό αυτοκίνητο και όλη αυτή η βιομηχανία σιγά σιγά οπισθοχωρεί? Είναι πολύ πιθανό να αλλάξει ριζικά το μοντέλο. Όχι ότι εξαφανίζεται αμέσως ο ιδιωτικός ιδιοκτήτης, αλλά ο κόσμος θα αρχίσει να σκέφτεται πιο συχνά. Γιατί να έχω αυτοκίνητο όταν μπορώ να έχω μετακίνηση ως υπηρεσία. Και αυτό είναι τεράστιο θέμα για χώρες με βαριά βιομηχανία αυτοκινήτου όπως η Γερμανία. Ποια είναι η δική σου άποψη για το 2026? Ποιοι είναι οι μεγάλοι παίκτες και πόσο όριμο είναι το self-driving? Σήμερα βλέπουμε δύο παίκτες που έχουν πραγματικό ιστορικό και επιχειρησιακή εμπειρία. Ο ένας είναι ο Waymo, ο άλλος είναι ο Pony.ai. Μια εταιρεία που ξεκίνησε από Κινέζους στο Silicon Valley, αλλά με τις γεωπολιτικές εντάσεις μετακίνησε μεγάλο μέρος της δραστηριότητας της προς την Κίνα. Το σημαντικό εδώ είναι ότι η Pony.ai έχει projects σε πολλές πόλεις, όχι μόνο στην Κίνα, και έχει ήδη κάνει βήματα και στην Ευρώπη, όπως το Λουξεμβούργο. Άρα το συμπέρασμα είναι απλό. Τα αυτοκινούμενα λειτουργούν. Βλέποντας από τεχνολογική προσέγγιση, όλοι δουλεύουν με τον ίδιο τρόπο ή υπάρχει μια διαφορετική σχόλη αυτονομίας? Υπάρχουν δύο βασικές προσεγγίσεις, τεχνολογίες που διαφέρουν αρκετά μεταξύ τους. Και στο επόμενο κομμάτι, εκεί θα αξίζει να το εξηγήσουμε καθαρά. Τι σημαίνει η κάθε μία, ποια είναι πιο ασφαλής, πού αποδίδει καλύτερα και την συνεπάγεται για την Ευρώπη και τι βιομηχανία. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του επεισοδίου, βλέπουμε ότι τα έξυπνα ρομπότ και τα αυτόνομα οχήματα δεν είναι πλέον ένα προϊόν επιστημονικής φαντασίας, αλλά υπάρχουν και όχι μάλιστα μόνο υπάρχουν, αλλά αλλάζουν και αποφάσεις, αλλάζουν τις οικονομίες, αλλάζουν όλες τις πόλεις. Οπότε μιλάμε για ορθολογική και έξυπνη εφαρμογή και όχι πλέον για ένα προϊόν εντυπωσιασμού. Ακριβώς, από εδώ και πέρα δεν κερδίζει όποιος φωνάζει πιο δυνατά, κερδίζει όποιος χτίζει πιο σταθερά, με ασφάλεια, με κανονισμούς, με πραγματική λειτουργικότητα και αυτό θα καθορίσει ποιοι παίκτες θα αντέξουν στον χρόνο. Άρα, καταλήγοντας, λέμε ότι τα πράγματα είναι απλά. Δεν είναι η τεχνολογία που αλλάζει συνεχώς και αναπτύσσεται, είναι η σοβαρότητα που θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη τεχνολογία.